σήμερα επισκέφθηκα την αστυνομική διεύθυνση. Είχαμε μια σύσκεψη όπου συζητήθηκαν όλα τα θέματα. Βρίσκομαι σε μια περιοχή η οποία αντιμετωπίζει όλες τις προκλήσεις, όλα τα μεγάλα θέματα που αντιμετωπίζει η αστυνομία. Είναι μια περιοχή ιδιαίτερα ανεπτυγμένη και τουριστικά. Μια περιοχή η οποία δοκιμάζεται το τελευταίο χρονικό διάστημα και από την μεταναστευτική πίεση. Αλλά νομίζω ότι σε πολύ μεγάλο βαθμό, με πολύ μεγάλη επιτυχία, αντιμετωπίζονται όλα αυτά τα φαινόμενα, με πολύ μεγάλη επιτυχία, με ικανότητα από τους αστυνομικούς μας, οι οποίοι νομίζω ότι έχουν καταφέρει να πετύχουν πολύ σημαντικές επιτυχίες. Είναι πολύ σημαντικό το ότι ανάμεσα σε όλες τις άλλες υπηρεσίες τις οποίες επισκέφτηκα, επισκέφθηκα και ένα γραφείο ενδοοικογενειακής βίας, το οποίο λειτουργεί με πολύ μεγάλη επιτυχία, και άκουσα ότι το 2023 αντιμετώπισε 410 περιστατικά καταγγελιών, τα οποία τα διαχειρίστηκαν με πολύ μεγάλη προσοχή, σύνεση και με σκοπό να προστατεύσουν την σωματική ακεραιότητα των καταγγελόντων. Είναι σημαντικό να αναδεικνύουμε και αυτές τις δράσεις της ελληνικής αστυνομίας. Θέλω να πω επίσης ότι συζητήσαμε και για όλα τα θέματα που έχουν να κάνουν και με τα σοφρονιστικά καταστήματα που επισκέφτηκα χθες και επισκέφτομαι και σήμερα. Θέλουμε να λειτουργήσουμε ένα σύγχρονο, ένα ευρωπαϊκό σοφρονιστικό σύστημα, και γι' αυτό το λόγο στις προτεραιότητές μας είναι η δημιουργία νέων σοφρονιστικών καταστημάτων και μεταξύ αυτών το κατάστημα που κατασκευάζεται στην Νεάπολη. Εκεί λοιπόν θέλουμε να τρέξουν οι διαδικασίες όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Αναγνωρίζουμε ότι στο παρελθόν υπήρχαν μεγάλες καθυστερήσεις και έχουν γίνει και λάθη. Αυτά θέλουμε να τα διορθώσουμε. Είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να πάνε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα οι διαδικασίες. Για τις φυλακές της Κουρούνας, να μας πείτε σε ποιο στάδιο βρισκόμαστε. Χθες είχα τη δυνατότητα να διαπιστώσω ο ίδιος την εξέλιξη του έργου. Πράγματι υπάρχει πολύ σημαντική πρόοδος. Το τελευταίο χρονικό διάστημα τρέχουν οι εργασίες σε ικανοποιητικό βαθμό. Αυτό θέλουμε να στεχιστεί μέχρι τέλος. Περιμένουμε όλοι να κάνουν αυτό το οποίο πρέπει και ο ανάδοχος, και βέβαια πρέπει να δούμε, και έχουμε αναπτύξει και μια συνεργασία με την περιφέρεια, ώστε να λειτουργήσουμε και τις υπόλοιπες υποδομές που είναι απαραίτητες, και αναφέρομαι στο βιολογικό καθαρισμό και στο οδικό δίκτυο. Εσείς πότε εκτιμάτε ότι θα ολοκληρωθούν οι εργασίες στο κτίριο στις Κουρούνες και πότε τελικά πιστεύετε ότι το έργο θα πάρει σάρκα και οστά, δηλαδή θα μεταφερθούν εκεί οι κρατούμενοι? Ο στόχος μας είναι, σύμφωνα και με τους προβλεπόμενους στη σύμβαση χρόνου, είναι ότι μέσα στον επόμενο χρόνο να είναι έτοιμο το κατάστημα. Και θέλουμε όλοι να ενεργήσουν προς αυτή την κατεύθυνση, και αυτό ζητούμε εμείς, να τηρήσουμε όλοι τις προθεσμίες μας, όλοι αυτά τα οποία έχουμε συνεννοηθεί, ώστε και το έργο να έχουμε έτοιμο, αλλά να έχουμε και τις υπόλοιπες υποδομές που απαιτούνται. Και θα αποσυμφορήσει και τις φυλακές εκεί στη Νεάπολη, αλλά και τις φυλακές στην Αλικαρνασσό, έτσι? Βεβαίως, και θα υπάρχει και σύγχρονα συστήματα ασφάλειας, γιατί δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι όλο αυτό έχει να κάνει και με την ασφάλεια των πολιτών, έχει να κάνει και με συνθήκες διαβίωσης, οι οποίες θα είναι κατάλληλες, σύγχρονες και ευρωπαϊκές. Για το θέμα της αστυνόμευσης, από ό,τι ακούμε για τους συνδικαλιστές εργαζόμενους, υπάρχουν θέματα υποστελέχωσης. Και ειδικά τώρα που έχει ξεκινήσει η τουριστική σεζόν, τουριστικές περιοχές δυστυχώς δεν έχουν ενισχυθεί ακόμα με προσωπικό. Τι λέτε? Καθημερινά αξιολογούμε τις ανάγκες, οι οποίες είναι σύνθετες, είναι πολλαπλές. Σας ανέφερα και πριν ότι αυτή η περιοχή αντιμετωπίζει πολλαπλές προκλήσεις, αντιμετωπίζει πολλά φαινόμενα εγκληματικότητας ταυτόχρονα, και γι' αυτό το λόγο τα επαναξιολογούμε και κάνουμε τις απαραίτητες κινήσεις. Για παράδειγμα, τις τελευταίες μέρες ενισχύθηκε με πολλούς δόκιμους αστυνομικούς η αστυνομική διεύθυνση. Στο επόμενο διάστημα θα ενισχυθούν και τα αεροδρόμια, που αντιμετωπίζουν μια αυξημένη τουριστική κίνηση, και βέβαια θα έχουμε και ενισχύσεις σε πολλά άλλα σημεία έκτακτες, οι οποίες θα αντιμετωπίσουν όλα τα φαινόμενα. Άρα λοιπόν θα υπάρξει ενίσχυση στο προσωπικό, που είναι κάτι πολύ σημαντικό. Με την εγκληματικότητα πού βρισκόμαστε? Τα φαινόμενα τα οποία αναφέρθηκαν από όλες τις συσκέψεις που είχαμε είναι ότι έχουμε επιτυχημένη αντιμετώπιση και μειούμενη εγκληματικότητα. Είναι πολύ σημαντικό ότι αντιμετωπίζονται και τροχαία ατυχήματα. Αντιμετωπίζονται αυτό με τον τρόπο ότι έχουμε μία μείωση αφενός, αφετέρου,
υπάρχει μια αυξημένη αστυνόμευση από την τροχέα με σκοπό να βεβαιώνονται παραβάσεις, ιδιαίτερα σε αυτές τις παραβάσεις οι οποίες έχουν μια μεγάλη επικινδυνότητα. Η ζώνη, το κράνος, η ταχύτητα, το αλκοόλ. Άρα το μήνυμά σας από την Κρήτη? Το μήνυμα είναι ότι κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να ενισχύσουμε το αίσθημα ασφάλειας των πολιτών και να αισθανθεί ο πολίτης εμπιστοσύνη στην ελληνική αστυνομία. Τα ζητήματα που θέσαμε από πλευρά μας στον Υπουργό ήταν ότι αν δεν ληφθεί σοβαρά υπόψη του Αρχηγείου και του Υπουργείου η υποστελέχωση της επαρχίας, τη στιγμή που επιμένουν να ενισχύεται μόνο η Αττική, τα επόμενα χρόνια θα έχουμε πολύ σοβαρό πρόβλημα. Όπως όλοι ξέρουμε, ότι φέτος θα έρθει μόνο ένας αστυνομικός στο Ηράκλειο, τη στιγμή που πάνω από 20 θα αποστρατευτούν. Αν συνεχιστεί αυτό τα επόμενα χρόνια, δυστυχώς η αιμορραγία αυτή θα φέρει δυσάρεστα αποτελέσματα. Ήδη έχει μπει το Πάσχα των Καθολικών, οι πτήσεις αρχίσαν στο αεροδρόμιο, δεν έχουμε ενισχυθεί με προσωπικό εκτός αστυνομικής διεύθυνσης. Η μοναδική ενίσχυση είναι εντός αστυνομικής διεύθυνσης, με αποτέλεσμα να αιμορραγήσουν άλλες υπηρεσίες. Καλά να τα λέμε θεωρητικά, αλλά πρακτικά δεν έχει γίνει κάτι. Και αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, δυστυχώς, ξαναλέω, τα επόμενα χρόνια το πρόβλημα θα είναι πολύ έντονο, όχι μόνο στην Κρήτη, αλλά σε όλη την επαρχία, διότι δεν είναι μόνο Αττική η Ελλάδα, υπάρχουν πολλά προβλήματα, υπάρχουν ζητήματα, έχουμε ιδιαίτερη εγκληματικότητα σαν Κρήτη. Πρέπει να το δει πολύ, πολύ σοβαρά το Υπουργείο και το Αρχηγείο μας. Στις τουριστικές περιοχές τι εικόνα έχουμε? Στουριστικές περιοχές ακόμα δεν έχουν ενισχυθεί ούτε με δόκιμους ούτε με μόνιμο προσωπικό, αν και οι τουρίστες ήδη αρχίζουν και έρχονται. Του τονίσαμε από μεριά μας ότι το Μαλεβίζι, ενώ επιμένουμε για πολλά χρόνια να συμπεριληφθεί στις τουριστικές περιοχές, δεν το έχει συμπεριλάβει το Αρχηγείο. Δεν ισχύεται ούτε με δόκιμους ούτε με αστυνομικούς τη στιγμή που θα αστυνομεύει με μισό ουσιαστικά περιπολικό περιοχές όπως Ομουδάρα, Αγία Πελαγία, Φόδελ κτλ. Και το Γάζι. Χερσόνησο θα ενισχύει με δόκιμους. Ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί διαταγή με το μόνιμο προσωπικό. Όπως και το αεροδρόμιο, έχει βγει μόνο διαταγή για τους δόκιμους. Μόνιμο προσωπικό, διαταγή, ενώ έχει βγει, δεν έχουν βγει ούτε τα πόσα άτομα θα έρθουν και προφανώς ούτε τα ονόματα του. Οπότε θα γίνει αυτό. Υπάρχει μεγάλη κολυσιεργία. Τη στιγμή που ξέρουμε ότι θα έχουμε Χερσόνησο αεροδρόμιο Μαλεβίζι κάθε χρόνο, αντί να γίνονται από το Γενάρη, θα μπήκε ο Απρίλης, θα μπήκε ο Μάρτης και ακόμα θα ψάχνουν τα άτομα. Δεν πειράζει, εντάξει. Όχι, θα μπει και ο Μάης, αυτό λέω. Μπει και ο Μάης. Ναι. Πόσες μεταθέσεις έχουμε στην Αττική, πόσα άτομα δηλαδή έχουν αποχωρήσει από το Ηράκλειο? Έχουμε εικόνα, πόσοι έχουν πάει από την Κρήτη στην Αθήνα? Αυτό το πάει. Εκτός ότι με μετάθεση θα έρθει ένα άτομο στο Ηράκλειο, ενισχύουμε και εμείς στην Αττική με αποσπάσεις. Γύρω στα 10 άτομα ισχύουν αυτή τη στιγμή από το Ηράκλειο την Αττική. Σίγουρα πολλά περισσότερα από όλη την Κρήτη ή από όλη την Ελλάδα. Δεν μπορεί το Υπουργείο, το Αρχηγείο να έχει σαν δικαιολογία ότι υπάρχει υποστελέχωση στην Αττική, όπου υπηρετεί πάνω από το 50% των αστυνομικών. Είναι δική τους δουλειά να βρούνε πού υπηρετούν αυτοί οι αστυνομικοί και να τους βγάλουν στον δρόμο. Όλοι ξέρουμε ότι έχει υπηρεσίες στην Αττική όπου δεν θα έπρεπε να έχει αστυνομικούς ή κάπου είναι υπερπλήρης, να τους βρουν να τους βγάλουν στον δρόμο. Δεν μπορεί η περιφέρεια να ενισχύει την Αττική και να μένουν πίσω υπηρεσίες με 10 και 12 και 13 άτομα αστυνομικά τμήματα, τα οποία είναι ένα βήμα πριν το λουκέτο. Τα θέματα που αφορούν τους εργαζόμενους είναι ότι κατά κύριο λόγο αισθανόμαστε στο δημόσιο τομέα ως εργαζόμενοι δεύτερης κατηγορίας, αυτό που προκύπτει από το μισθολόγιο μας και από κάποια θέματα εξειδικευμένα κλαδικά, όπως είναι το θέμα της επικίνδυνης και ανθυγιεινής εργασίας, όπου έχουμε δει ότι έχει αλλάξει βαθμίδα και εμείς παραμένουμε στάσιμοι στην προηγούμενη βαθμίδα. Και ένα άλλο ζήτημα είναι κύριο για το χώρο μας, η μάχημη τριετία, όπου έγινε διόρθωση για τους μάχημους αστυνομικούς που τους αφορούσε μία πενταετία και σε εμάς δεν έχει γίνει καμία διόρθωση ως προς αυτό. Με τις συνθήκες που πέρα κράτησες? Οι συνθήκες κράτησης, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάγιες. Το κτηριακό θέμα παραμένει το ίδιο. Χρειάζονται χρήματα για να υπάρχει βελτίωση ως προς τις δομές. Και από εκεί και πέρα οι εξελίξεις του νέου καταστήματος που βρίσκεται στην Νεάπολη και κατασκευάζεται πρέπει να μας δώσει μια προσπάθεια στο πώς θα λειτουργήσει εκεί πέρα το κατάστημα.